Κυρία Υπουργέ, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι είναι στον αέρα η έναρξη της διαζώσης λειτουργίας του Δημοσίου ΙΕΚ τουριστικών επαγγελμάτων Ηρακλείου, ένα από τα μεγαλύτερα δημόσια ΙΕΚ της χώρας. Με αφορμή τον πρόσφατο σεισμό στο Ηράκλειο, το κτίριο στο πρώην ξενία όπου στεγαζόταν χαρακτηρίστηκε κίτρινο, δηλαδή ακατάλληλο. Λέω με αφορμή το σεισμό, διότι το πρόβλημα της ασφαλούς στέγασης προϋπήρχε του σεισμού, ως αποτέλεσμα μιας διαχρονικής αδιαφορίας των κυβερνήσεων για τη συντήρηση αυτών των κτηριακών υποδομών και της απαξίωσης πλήρους των αναγκών της σχολής. Το πρόβλημα στέγης έχει όμως επιπτώσεις στα μορφωτικά δικαιώματα των σπουδαστών, οι οποίοι βέβαια για μία ακόμη χρονιά αναγκάζονται να παρακολουθήσουν τα μαθήματά τους διαδικτυακά. Υπάρχουν σπουδαστές που θα ολοκληρώσουν σπουδές χωρίς να έχουν μπει στα εργαστήρια. Και την προηγούμενη χρονιά τα μαθήματα πραγματοποιήθηκαν με τηλεκπαίδευση, με αποτέλεσμα να κάνουν την πρακτική τους χωρίς εξάσκηση βασικών δεξιοτήτων. Αυτό όμως δεν συνιστά αναβάθμιση σπουδών, δεν συνιστά αναβάθμιση σχολών. Στα παραπάνω προσθέτονται βέβαια και προβλήματα υποχρηματοδότησης που έχουν οδηγήσει σε έλλειψη προσωπικού, αναλώσιμων, αλλά και σε αβεβαιότητα για την απρόσκοπτη λειτουργία του δημόσιου ΙΕΚ, όπως και των τμήματων της μετεκπαίδευσης που πρέπει να ξεκινήσουν και αυτά σύντομα. Χώρια βέβαια η εγκατάλειψη του κτηρίου, ξενία, το κτίριο ξενία Ήλιος όπως ονομάζονταν, που επιτείνει και την ανησυχία της ιδιωτικοποίησης των εγκαταστάσεων. Τα πολλά λοιπόν και συσσωρευμένα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι σπουδαστές και οι εργαζόμενοι του δημόσιου ΙΕΚ φανερώνουν την πλήρη εγκατάλειψη από την πολιτεία. Και αυτό είναι αδιαφυσβήτητο. Δεν μπορεί να τεκμηριωθεί το αντίθετο με κανένα απολύτως επιχείρημα. Η κυβέρνηση λοιπόν δεν δίνει λύσεις, αντιθέτως απαξιώνει πλήρως τις ανάγκες της σχολής, των σπουδαστών, δημιουργώντας συνθήκες αποκλεισμού από την εκπαιδευτική διαδικασία με πάρα πολλούς τρόπους. Θα μου δοθεί η δυνατότητα στη δευτερολογία να πω. Αυτά όμως αναδείχθηκαν και στην επίκαιρη ερώτηση που είχαμε ξανασυζητήσει πριν από 5 μήνες, αυτή εδώ την αίθουσα, τον Ιούλιο του 2021, με ζητούμενο τη λήψη των απαραίτητων μέτρων. Σας ρωτάμε λοιπόν, κυρία Υπουργέ, ποια μέτρα προτίθεται να πάρετε εσείς η κυβέρνηση έτσι ώστε άμεσα να υπάρξει μεταστέγαση προσωρινή, το τονίζω προσωρινή, με ευθύνη δική σας του ΙΕΚ σε κτίριο λειτουργικό και ασφαλές για το χρονικό διάστημα που θα απαιτηθεί μέχρι την αποκατάσταση του κτιρίου της σχολής, ώστε να ξεκινήσουν άμεσα τα διαζώσεις μαθήματα και να εξασφαλιστεί δυνατότητα πρακτικής όλων των σπουδαστών. 2. Τι θα κάνετε έτσι ώστε να γίνουν έργα επισκευής και συντήρησης αντισεισμικής θωράκισης των κτηριακών εγκαταστάσεων της σχολής με χρηματοδότηση από το κράτος, σύμφωνα με τις απαιτήσεις ενός σύγχρονου εκπαιδευτηρίου και της ανάγκης δωρεάς διαμονής σπουδαστών της σχολής, γιατί προκύπτει και αυτό το ζήτημα, χωρίς καμία σκέψη ιδιωτικοποίησης του κτηρίου. Και τέλος, τι θα κάνετε προκειμένου να διατηρηθεί ο δημόσιος χαρακτήρας της σχολής και η λειτουργία της με αποκλειστική ευθύνη του κράτους, με πρόσληψη όλου του αναγκαίου εκπαιδευτικού, διοικητικού και λοιπού προσωπικού, εξασφάλιση δωρεάν με πλήρη κρατική χρηματοδότηση όλων όσα είναι απαραίτητα για τη μόρφωση των σπουδαστών, εξοπλισμός, αναλώσιμα και για να λειτουργήσει φυσικά η μετεκπαίδευση στον χώρο της σχολής με ευθύνη δική σας. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, κύριε συνάδελφε, κυρία Υπουργέ, έχετε 3 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σιδηχάκη, βρισκόμαστε σήμερα σε μια ευκαιρία αλλά και σε μια πρόκληση. Πρόκληση πρώτα απ' όλα γιατί πράγματι το ΙΕΚ Ηρακλείου με την πρόσφατη κιόλας δυστυχής σεισμική δραστηριότητα, ευκαιρία της οποίας ούτως ή άλλως στη συνάντησή μας εδώ εύχομαι καλή δύναμη σε όλους τους κατοίκους και στο Αρκαλοχώρι και στις υπόλοιπες περιοχές. Η κυβέρνηση προσπάθησε και θα προσπαθήσει να σταθεί δίπλα σε κάθε πολίτη, σε κάθε κάτοικο και σε κάθε σπουδαστή και μαθητή. Νομίζω το έχει δείξει. Ο ιδεατός τρόπος προφανώς, το ξέρουμε κύριε Συντιχάκη, δεν είναι οι προσωρινές λύσεις και τα κοντέινερ, όμως είναι η λύση έτσι ώστε να επανέλθουν τα παιδιά μας σε μια διαδικασία. Για το ΙΕΚ ΔΕ Ηρακλείου, τα πράγματα είναι ακόμα πιο απαιτητικά. Όπως αναφέρατε, πράγματι ήταν μια πολυετής διαδικασία. Δύσκολη κατάσταση στο κτίριο και μάλιστα ήρθε και ο σεισμός αυτό να το επιτείνει. Όμως, εμείς δεν παρεκκλίνουμε από ένα βασικό στόχο, τον οποίο ήρθα σήμερα να τον επαναλάβω, να τον επισημάνω και να τον τεκμηριώσω και μετά αφήνω βέβαια στην διακριτική ευχέρεια και των παρισταμένων, αλλά και αυτού που μας παρακολουθούν από μακριά να το αξιολογήσουν. Βασικός στόχος λοιπόν του Υπουργείου Τουρισμού είναι ο σχεδιασμός και των μεταρρυθμιστικών δράσεων και ενεργειών,
αλλά και τη συνέχιση και τον εξυγχρονισμό των τουριστικών σχολών αρμοδιότητας του Υπουργείου. Επιθυμούμε και κάνουμε ήδη και θα συνεχίσουμε να κάνουμε τις πράξεις γι' αυτό, να παρέχεται υψηλής ποιότητας εκπαίδευση και κατάρτιση, η οποία σε ένα συγκείμενο που ο τουρισμός, η φιλοξενία έδωσε τα διαπιστευτήριά του φέτος, κερδίζοντας ένα υψηλό στοίχημα υψηλής επισκεψιμότητας, προτίμηση της χώρας μας που έγινε πρωταθλήτρια στον ευρωπαϊκό χώρο από τους άνθρωπους που την επέλεξαν, αλλά και τους Έλληνες που ταξίδεψαν στην Ελλάδα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι για να συντηρηθεί αυτό, για να συντηρηθεί αυτό το κομμάτι το οποίο μας κάνει να χαιρόμαστε όλοι, η καρδιά είναι μία, το ανθρώπινο δυναμικό. Να μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος μένει στην περιοχή να βρίσκει δουλειά, μια καλά αμοιβόμενη δουλειά, και ο τουρισμός μπορεί να το παρέχει αυτό. Άρα ενισχύουμε ανταγωνιστικότητα των ελληνικών επιχειρήσεων, επέκταση και στήριξη ελληνικής οικονομίας, αλλά περισσότερο την απασχόληση και τη δυνατότητα να βρει μια καλή αμοιβόμενη εργασία ένα παιδί από οπουδήποτε και να βρίσκεται και να επιλέγει τη σχολή. Οι εκπαιδευτικές μονάδες μας επιτελούν αυτή τη δυτή λειτουργία ενός υψηλού επίπεδου μέσα από προκλήσεις. Μέσα από προκλήσεις είναι αλήθεια. Τουριστική εκπαίδευση και κατάρτιση, αλλά και αυτό που είπα πριν, μια τόνωση της τοπικής οικονομίας αναβαθμίζοντας με νέα στελέχη τις προφερόμενες υπηρεσίες στον τουριστικό τομέα. Θυμίζω δε για όσους μας παρακολουθούν, που δεν είναι υποχρεωμένοι να έχουν παρακολουθήσει τι έχει συμβεί αυτά τα χρόνια, κυρία Πρόεδρε, ότι αυτές ήταν οι παλιές τουριστικές σχολές, οι οποίες μετά από το 2014 έγιναν η ΕΚ. Τώρα, στο δεύτερο κομμάτι, θα πω τι κάναμε έτσι ώστε να βελτιώσουμε την ποιότητα της εκπαίδευσης, πράγμα στο οποίο έχω και την αρμοδιότητα τους τελευταίους μήνες. Αλλά τώρα όμως πρέπει να μιλήσουμε για το επίγον, να μιλήσουμε για αυτό το οποίο έχουμε μπροστά μας. Να μιλήσουμε λοιπόν για αυτό το οποίο έρχεται πολύ σύντομα, είναι η έναρξη της λειτουργίας των ΙΕΚ. Αναφέρεται ότι είναι διαδικτυακή λειτουργία. Πράγματι, για το ενδιάμεσο διάστημα, θα δώσαμε την εντολή και στη διεύθυνση της σχολής, έτσι ώστε τα παιδιά να μην χάσουν ούτε ώρα εκπαίδευσης και κατάρτισης, τα μαθήματα δηλαδή να διεξαχθούν κανονικά, διαδικτυακά, για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Φέτος, θυμίζω ότι στο ΙΕΚ Ηρακλείου θα εισαχθούν 97 σπουδαστές το πρώτο έτος. Ήδη έχουμε 84 σπουδαστές στο δεύτερο έτος σε τρεις ειδικότητες. Αυτές είναι ο τεχνικός τουριστικών μονάδων και επιχειρήσεων, τεχνικός μαγειρικής τέχνης αχυμάγειρας και τεχνικός αρτοποιός ζαχαροπλαστικής. Μάλιστα, αναμένεται να λειτουργήσουν, τα αναφέρατε πριν, 4 τμήματα μετεκπαίδευσης και έχω δώσει και μια προσωπική δέσμευση έτσι ώστε φέτος να ξεκινήσουμε νωρίτερα από την ημερομηνία που ξεκινήσαμε πέρσι, γιατί ήταν κοντά στην έναρξη της σεζόν και υπήρχε μια αλληλεπικάλυψη. Έχουμε δεσμευτεί ούτως ή άλλως και στο Σύλλογο Εργαζομένων στον Επισητισμό, αλλά και στους ξενοδόχους, να είμαστε σε αυτό το κομμάτι ακόμη πιο συνεπείς φέτος, να ξεκινήσουν νωρίτερα οι σπουδαστές μας, οι άνεργοι και οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι και οι εργαζόμενοι τα προγράμματα. Επειδή αναφέρεται το θέμα της πρακτικής άσκησης, θα πρέπει να γνωρίζετε, σίγουρα το γνωρίζετε, ότι η πρακτική άσκηση του καλοκαιριού 2021 ολοκληρώθηκε 30 Σεπτεμβρίου, με μεγάλη συμμετοχή των τουριστικών επιχειρήσεων της χώρας. Και για να αξιοποιήσω και το λεπτό, ήδη έχω κάνει υπέρβαση χρόνου, θα σεβαστώ πλήρως το χρόνο και στο δεύτερο κομμάτι. Κυρία Πρόεδρε, να αναφέρω αυτό το οποίο απαντά και στην ουσία της ερώτησης του κύριου βουλευτού, ότι φέρνουμε γρήγορα, μέσα στις επόμενες 2 εβδομάδες, με το νέο νομοσχέδιο, ειδική νομοθετική ρύθμιση, στην οποία θα μπορέσουν 2 κομμάτια. Πρώτον, να επιδιορθωθούν και να αντιμετωπιστούν, κυριακά, προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν όχι μόνο το συγκεκριμένο κτίριο, κύριε Στεντιχάκη, και άλλα κτίρια τα οποία στεγάζονται εκπαιδευτικές μονάδες στο Υπουργείο Τουρισμού, αλλά και επιπλέον ρύθμιση, με την οποία θεσπίζεται η δυνατότητα του Υπουργείου να συνάπτει έκτακτες συμβάσεις μίσθωσης ακινήτων, προκειμένου να μπορέσει το Υπουργείο να ανταποκριθεί άμεσα στις έκτακτες συνθήκες στέγασης των εκπαιδευτικών μονάδων που έχουν προκληθεί κυρίως στο Ηράκλειο. Αυτή είναι μια κατάσταση που προέκυψε. Θα την αντιμετωπίσουμε και με αυτές τις 2 ρυθμίσεις βλέπουμε και το μεσοπρόθεσμο, το άμεσο, έτσι ώστε να μπορέσουν και οι διοικητικές μονάδες που αυτή τη στιγμή φιλοξενούνται στην ΠΙΤ Ηρακλείου να πάνε σε μια νέα, μίσθωση, και βέβαια και τα παιδιά να μπορέσουν διαζώσεις, οι σπουδαστές μας, να απολαύσουν αυτή την πλήρη γκάμα των δυνατοτήτων που μπορεί να δώσει το δημόσιο ΙΕΚ, που παραμένει δημόσιο και αυτό θέλουμε να φροντίσουμε. Ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Κύριε συνάδελφε, για το λόγο. Κυρία Υπουργέ, ένα σχόλιο καταρχήν σε σχέση με αυτά που είπατε για τις μεταρρυθμιστικές δράσεις, τον εξυγχρονισμό που επιδιώκεται, την υψηλή ποιότητα εκπαίδευσης και κατάρτισης στα πλαίσια στήριξης της ελληνικής οικονομίας του τουρισμού. Χιλιοϊπωμένα λόγια, τα οποία απέχουν παρασάγκας από αυτό το οποίο συζητάμε και τα ερωτήματα που τέθηκαν. Δηλαδή, ότι εδώ
διακυβεύεται η λειτουργία, η ύπαρξη ενός δημόσιου ΙΕΚ. Τελεία. Είναι απλό το ερώτημα που τέθηκε. Και σας ρωτάω, αυτό το κτίριο έχει υποστεί βλάβες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν ενδιαφέρθηκε καμία κυβέρνηση. Πριν από 5 μήνες το συζητήσαμε εδώ, πήραμε υπόσχεση από εσάς ότι άμεσα θα προχωρήσουν οι διαδικασίες. Πέρασαν 5 μήνες. Δεν έγινε τίποτα. Okay. Έρχεται ο σεισμός, 27 του Σεπτέμβρη. Αναγκάζεται και έρχεται η ΔΕΑΕΚ, που είναι υπεύθυνη για τις καταστροφές, η υπηρεσία, και κάνει τον έλεγχο. Δηλαδή, αν δεν γινόταν ο σεισμός, δεν θα ερχόταν να κάνει τον έλεγχο. Ήρθε γιατί έγινε ο σεισμός. Το γεγονός και μόνο, ξέρετε τι, κάνετε τον άλλο να είναι δύσπιστος, διότι έρχεται μετά το σεισμό. Έρχεται μετά το σεισμό, ενώ έπρεπε εδώ και χρόνια να έχει προηγηθεί αυτός ο έλεγχος. Λοιπόν, και δεν κάνετε απολύτως τίποτα. Ξεκινάνε τα μαθήματα από Δευτέρα με τηλεκπαίδευση. Τη Δευτέρα ξεκινάνε την... Και ερχόσαστε σήμερα που λέω ότι εάν δεν γινόταν και η επίκαιρη ερώτηση σημερινή, δεν ξέρω πότε είχατε σκοπό να ανακοινώσετε, για παράδειγμα, ότι σε 2 εβδομάδες θα υπάρξει νομοθετική ρύθμιση που θα θεσπίσει την έκτακτη σύμβαση μίσθωσης ακινήτων. Τώρα. Γιατί τώρα. Γιατί τώρα και όχι πριν από 1 μήνα. Δεν θα σας πω πριν από 5 μήνες. Δεν θα σας πω πριν από χρόνια. Γιατί τώρα. Την ώρα που γίνεται η έναρξη με τη τηλεδιάσκεψη. Ξέρετε γιατί. Γιατί αδιαφορήσατε παντελώς όλες οι κυβερνήσεις. Και εσείς σας παίρνει μπάλα τώρα, γιατί εσείς είσαστε υπουργός. Για να εξευρεθεί το νέο κτίριο. Για τη συντήρηση του υφιστάμενου. Γιατί εντάξει, εγώ σας λέω ότι θα πάτε. Το κτίριο θα φτιαχτεί στο Κοκκινιχάνι, στη Χερσόνησο. Δώστε μας χρονοδιάγραμμα συγκεκριμένο. Πότε έχετε σκοπό να προχωρήσουν οι διαδικασίες αποκατάστασης του κτιρίου στη Χερσόνησο, έτσι ώστε σε σύντομο χρονικό διάστημα να ξαναπάνε πίσω τα παιδιά και οι εκπαιδευτικοί. Πρέπει να μας δώσετε χρονοδιάγραμμα γι' αυτό. Πρέπει να μας πείτε πότε, ποιες διαδικασίες χρηματοδότησης για την κατασκευή, για την ανακατασκευή του κτιρίου του ΙΕΚ στην περιοχή του Κοκκινιχάνη. Για αυτά τα ερωτήματα όμως δεν απαντάτε. Δεν απαντάτε. Και η εικόνα του κτιρίου, δεν ξέρω αν έχετε πάει να το δείτε. Εάν πάτε, θα πέσετε τα σύννεφα. Θα λέτε πώς είναι δυνατόν και μπήκαν μέσα άνθρωποι και κάνουν μαθήματα εκπαιδευτικοί που δουλεύουν. Καλά, το περιστατικό στην Πηλαία εχθές το είδατε. Τρισχυρότερη κατάσταση στο ΙΕΚ στην περιοχή της Χερσονήσου. Πέστε λοιπόν ότι την ώρα του σεισμού ήταν μέσα και κάνανε μάθημα. Δεν θα σας ξέπλενε ούτε ο Νιαγάρας. Ειλικρινά σας μιλάω. Δηλαδή υπάρχει τέτοια επίβδυση από τον κόσμο, τέτοιος θυμπός, και σε κάθε περίπτωση φτάνετε σε ένα θέμα, σε μια κατάσταση αδιεξόδου. Και να σας πω κάτι, σας βολεύει εξ αποστάσεως μάθηση και με την τηλεκπαίδευση. Γιατί κρύβεται αδιέξοδα της πολιτικής σας, της υποχρηματοδότησης, των μεγάλων και διαχρονικών ανεπαρκειών σας. Πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Μην κουνάτε το κεφάλι. Βιβλία. Δεν υπάρχουν βιβλία να κάνουν τα παιδιά σημειώσεις και αγοράζουν σημειώσεις επιπληρωμής. Υποδομές άθλιες, ειδικοτεχνική υποδομή. Αναλώσιμα ανεπαρκή. Που είναι απαραίτητα για κάθε ειδικότητα. Δηλαδή βασικά πράγματα που δεν υπάρχουν και καλούνται οι σπουδαστές να τα αγοράσουν. Ή να βγουν στη ζητιανιά οι εργαζόμενοι, η διοίκηση για να καλύψουν βασικές ανάγκες της λειτουργίας του ΙΕΚ. Υπάρχει ελλειπή συντήρηση των εγκαταστάσεων εκεί. Λοιπόν, και όλα αυτά ως αποτέλεσμα της υποχρηματοδότησης για ένα μεγάλο ΙΕΚ με 200 σπουδαστές, χώρια αυτούς που είναι για τη μετεκπαίδευση. Λοιπόν, και μετά μου λέτε εσείς για την πρακτική άσκηση και για τη μαθητεία. Ξέρετε, πίσω από τα πολύ ωραία λόγια υπάρχει η σκληρή και κακοπληρωμένη δουλειά. Χωρίς κανένα ουσιαστικό όφελος σε γνώσεις και εμπειρίες γύρω από το αντικείμενο των σπουδών. Ξέρετε τι κάνουνε. Το λέει η πείρα των σπουδαστών. Δεν το λέμε εμείς, ότι τα παιδιά αυτά μετατρέπονται σε παιδιά για όλες τις δουλειές. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πρακτική άσκηση μεταφράζεται σε ένα τέλειο γυάλισμα μαχαιροπύρουνων, σε καθάρισμα πατατών, ενώ για άλλους όλη η σεζόν περνά στη λάντζα. Στο κουβάλι μας, στην καθαριότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Διαμονή ανύπαρκτη. Για παιδιά που μπορεί να έρχονται, και ολοκληρώνω κυρία Πρόεδρε, μπορεί να έρχονται από τη Ρόδο, μπορεί να έρχονται από τις άλλες περιοχές της Κρήτης, πληρώνουν για να νοικιάζουν, για να πηγαίνουν σε ένα ΙΕΚ με τηλεκπαίδευση.
Έτσι. Δεν μπορεί να γίνει πραγματική αναβάθμιση με αυτόν τον τρόπο. Σας λέμε λοιπόν με συγκεκριμένες απαντήσεις, με χρονοδιαγράμματα, πότε θα πάνε στο καινούριο κτίριο και πότε θα φτιάξετε το παλιό, έτσι ώστε να μεταφερθούν σύντομα εκεί.